ρογμές να ριζώσουν οι ελπίδες μας. Κάτω από τούτο το πετό και την άσφαλτο, το χώμα γόνιμο, όπως παλιά, περιμένει να θρέψει ξανά τα όνειρά μας. Λίγο ακόμα να το ποτίσουμε με την πίστη μας πως τον κόσμο μπορούμε να αλλάξουμε για τα παιδιά μας. Σε τούτο το κομμάτι ελεύθερης ιεράπετρας στρέφω τα μάτια θολά από την εξάντληση της δουλειάς, από την τρομοκρατία της ενημέρωσης, από την αβεβαιότητα για το αύριο, από την οργή και την αγανάκτηση. Μπουχτισμένο από το γυάλινο πολιτισμό της τσόντας και της στρογγυλής θεάς. Και να που καθάριες εικόνες αρχίζουν να τυπώνονται στις σκέψεις μου. Το χαμόγελο μιας συντρόφισσας, οι αγκαλιές των συντρόφων που ανοίγουν και στηρίζοντας τα χέρια ο ένας τους ώμους των άλλων, χορεύουν πεντοζάλι κατά μεσής του δρόμου. Οι ζωγραφιές των παιδιών, τι να πω, και να οι ρογμές που προσμένουν οι ελπίδες μας. Κάθε ζωγραφιά, κάθε χαμόγελο, κάθε αγκαλιά, κάθε ζάλο του χορού, μια ρογμή πάνω στην άσφαλτο. Λίγο ακόμα.